Καλησπέρα. Έχουμε στα χέρια μας το νέο Pipo Max Mi 1, ένα tablet 9,7 ιντσών με λογισμικό Android 4,1 το τελευταίο, 16 GB χώρο αποθήκευσης, το οποίο περιέχει Wi-Fi, διπλή κάμερα, Full HD, βγάζει έξοδο HDMI. Λοιπόν, έχουμε για το καρφάκι και τα ακουστικά που δίνουμε στη συσκευασία του, τα ηχεία του, ο φορτιστής του. Έχουμε εδώ πέρα δύο θύρες σύνδεσης USB για να βάλουμε πάνω στικάκι ή ό,τι άλλο μας ενδιαφέρει, HDMI out και extra για να βάλουμε κάρτα microSD για επέκταση χώρου. Αυτό εδώ πέρα είναι το κουμπάκι το οποίο μας πηγαίνει στην προηγούμενη σελίδα που ήμασταν. Το κουμπάκι για να κλειδώνει, για τον ήχο του, έχει δύο κάμερες μπρος και πίσω. Είναι πάρα πολύ ωραίο κατασκευαστικά και σαν υλικό. Είναι από αλουμίνιο και πλαστικό το μικρόφωνο του. Έχει σύνδεση και με Bluetooth και με Wi-Fi. Ας δούμε πως είναι σε ένα παιχνίδι. Έχει ένα πολύ καλό επεξεργαστή διπύρινο στο 1,6 με 1 GB RAM. Άρα ένα αρκετά δυνατό μηχάνημα. Δυστυχώς δεν έχει μπαταρία, αν και η μπαταρία το κρατάει αρκετή ώρα σε λειτουργία, ένα 7ωρο, ίσως και παραπάνω από τη χρήση του. Έχει μια πάρα πολύ ωραία οθόνη, καθαρή. I want to talk to you about the college thing, okay? I'm so excited! Hey, I'm not taking you with you. Look at this place! I feel smarter already. Can you smell it? Yeah, it smells Έχει like μια somebody πάρα goes πολύ out ωραία here. οθόνη, Hey, beautiful. κατάλληλη για ταινίες. Relationship kit. I got your webcam so we can chat 24/7. Sounds cute. I can't wait. I just had a full-blown mental meltdown in the middle of my class.
ένα SD βίντεο. Περιέχει το Chrome, είναι αρκετά γρήγορο. Δυστυχώς μας έκλεισε από μπαταρία. Θα επιστρέψουμε με κι άλλα βίντεο.